Γεια σας. Σήμερα θα κάνουμε ένα συναρπαστικό ταξίδι στο χρόνο για να εξερευνήσουμε την κοσμογονία, δηλαδή τον τρόπο με τον οποίο οι άνθρωποι στην αρχαιότητα προσπάθησαν να εξηγήσουν τη γέννηση του κόσμου. Από τους αρχαίους Έλληνες και τους Αιγύπτιους μέχρι τους Μεσοποτάμιους και τη χριστιανική παράδοση, κάθε πολιτισμός δημιούργησε τη δική του ιστορία για να περιγράψει πώς η τάξη και η ομορφιά επικράτησαν πάνω στο αρχικό χάος. Ξεκινώντας από την αρχαία Ελλάδα, συναντάμε τον ποιητή Ησίοδο, ο οποίος στο έργο του Θεογονία μας δίνει μια μυθολογική εξήγηση. Σύμφωνα με αυτόν, στην αρχή υπήρχε το χάος, από το οποίο γεννήθηκαν οι πρώτες δυνάμεις, όπως η Γαία, ο Τάρταρος και ο Έρος. Ενώ μέσα από διαδοχικές μάχες μεταξύ των θεών, διαμορφώθηκε τελικά ο κόσμος μας υπό την εξουσία του Δία. Ωστόσο, στην ίδια την Ελλάδα, αναπτύχθηκε και μια διαφορετική προσέγγιση από τον φιλόσοφο Πλάτωνα. Στο έργο του Τίμεως, ο κόσμος δεν είναι αποτέλεσμα τυχαίων γεγονότων, αλλά έργο ενός δημιουργού που οργάνωσε την άμορφη ύλη με βάση τέλειες ιδέες. Έτσι για τον Πλάτωνα, το σύμπαν είναι ένας ζωντανός οργανισμός που διέπεται από λογική, αρμονία και σοφία. Επίσης, ο πανεπιστήμονας της εποχής Αριστοτέλης δεν πίστευε ότι ο κόσμος δημιουργήθηκε σε μια συγκεκριμένη στιγμή από το μηδέν, αλλά ότι είναι αιώνιος, δηλαδή υπήρχε πάντα και θα υπάρχει για πάντα. Για τον Αριστοτέλη, το σύμπαν δεν έχει αρχή και τέλος όπως σε άλλες κοσμογονίες, αλλά λειτουργεί συνεχώς με βάση φυσικούς νόμους. Αφήνοντας την Ελλάδα και πηγαίνοντας προς την αρχαία Αίγυπτο, βλέπουμε ότι η δημιουργία συνδέεται στενά με τη φύση και τον κύκλο του μήλου. Οι Αιγύπτιοι πίστευαν ότι όλα ξεκίνησαν από τον Νουν, ένα απέραντο πρωταρχικό νερό, από που αναδύθηκε ο πρώτος θεός, ο Ρα ή ο Άτουμ, για να φέρει τη ζωή και την τάξη, την οποία ονόμαζαν Μαάτ. Με παρόμοιο τρόπο στη Μεσοποταμία, το έπος Ενούμα Ελής περιγράφει τη σύγκρουση ανάμεσα στα πρωταρχικά νερά, την Τιάματ και τον Αψού. Εκεί, ο θεός Μαρντούκ επικράτησε και από το σώμα της Τιάματ σχημάτισε τον ουρανό και τη γη, δείχνοντας ότι η τάξη προκύπτει συχνά μέσα από την επικράτηση του ισχυρότερου. Αν ταξιδέψουμε ακόμα πιο μακριά, στην Ινδία, η Ινδουιστική κοσμογονία μας προσφέρει μια πιο συμβολική ματιά. Σύμφωνα με τα ιερά κείμενα των Βεδών, τα πάντα προέρχονται από τον Μπράχμαν, μια απεριόριστη πραγματικότητα. Εδώ ο κόσμος δεν έχει μόνο μία αρχή, αλλά δημιουργείται και καταστρέφεται σε αιώνιους κύκλους μέσα από τη δράση τριών θεοτήτων, του Μπράχμα που δημιουργεί, του Βυσνού που διατηρεί και του Σίβα που καταστρέφει. Σε αντίθεση με αυτή την κυκλική πορεία, ο Ζωροαστρισμός στην αρχαία Περσία έδωσε έμφαση στην ηθική σύγκρουση. Ο αγαθός θεός Αχούρα Μάζντα δημιούργησε το φως και την αλήθεια, αλλά βρήκε απέναντί του τον Αριμάν, τη δύναμη του σκότους. Έτσι, η δημιουργία έγινε το πεδίο μιας διαρκούς μάχης ανάμεσα στο καλό και το κακό, όπου ο άνθρωπος καλείται να επιλέξει τον σωστό δρόμο. Στον παγωμένο βορρά, οι Σκανδιναβοί είχαν μια πολύ πιο βίαιη ιστορία να διηγηθούν. Πίστευαν ότι στην αρχή υπήρχε το Γκινούγκαγκαπ, ένα απέραντο κενό ανάμεσα στη φωτιά και τον πάγο. Από τη συνάντηση αυτών των αντιθέτων γεννήθηκε ο γίγαντας Ymir, τον οποίο αργότερα σκότωσε ο θεός Όντιν για να φτιάξει από το σώμα του τα βουνά, τη θάλασσα και τον ουρανό. Αυτή η εικόνα της μεταμόρφωσης του χάου σε κόσμο μέσα από τη δύναμη είναι εντελώς διαφορετική από τη βιβλική κοσμογονία που συναντάμε στη Γένεση. Εκεί, ο Θεός δημιουργεί τα πάντα από το μηδέν μόνο με τη δύναμη του λόγου του μέσα σε 6 ημέρες. Η χριστιανική παράδοση τονίζει ότι ο κόσμος είναι εξ αρχής καλός, δηλαδή όμορφος και οργανωμένος με αγάπη, με τον άνθρωπο να κατέχει την πιο ξεχωριστή θέση στη δημιουργία. Αυτή τη βιβλική αφήγηση ήρθε αργότερα να αναλύσει ο Μέγας Βασίλειος στο έργο του στην Εξαήμερο. Με έναν μοναδικό τρόπο συνδύασε την πίστη με την επιστήμη και τη φιλοσοφία της εποχής του, εξηγώντας ότι κάθε στοιχείο της φύσης, από το φως μέχρι τα φυτά και τα ζώα, κρύβει μέσα του τη Θεία Σοφία. Για τον Μέγα Βασίλειο, ο κόσμος δεν είναι μόνο αυτό που βλέπουμε, αλλά ένας δρόμος για να κατανοήσουμε το νόημα της ύπαρξης. Αν και οι λαοί που αναφέραμε έζησαν σε διαφορετικά μέρη και εποχές, οι κοσμογονίες τους συγκλίνουν σε ένα βασικό σημείο, την ανάγκη του ανθρώπου να βάλει τάξη στο άγνωστο.
Όλες ξεκινούν από μια κατάσταση μπερδέματος ή κενού, είτε αυτό λέγεται χάος, είτε νουν, είτε γκίνουγκαγκάπ, και καταλήγουν σε έναν κόσμο οργανωμένο όπου ο ήλιος ανατέλει, η βροχή ποτίζει τη γη και η ζωή έχει νόημα. Επίσης, σχεδόν σε όλες τις παραδόσεις, η δημιουργία δεν είναι κάτι τυχαίο, αλλά αποτέλεσμα μιας ανώτερης δύναμης, σοφίας ή σύγκρουσης που δείχνει ότι ο κόσμος μας θεωρείται πολύτιμος και σχεδιασμένος. Από την άλλη πλευρά, οι διαφοροποιήσεις τους είναι αυτές που κάνουν κάθε πολιτισμό μοναδικό. Μια βασική διαφορά βρίσκεται στον τρόπο που γεννιέται ο κόσμος. Σε κάποιες κοσμογονίες, όπως τη Σκανδιναβική ή τη Μεσοποτάμια, ο κόσμος γεννιέται μέσα από τη βία και τον θάνατο ενός αρχαίου όντος, ενώ σε άλλες, όπως τη Βιβλική ή του Πλάτωνα, η δημιουργία είναι μια πράξη ειρηνική που βασίζεται στον λόγο, τη λογική και την αγάπη. Μια άλλη μεγάλη διαφορά είναι ο χρόνος. Για τους Ινδουιστές, ο χρόνος είναι ένας ατελείωτος κύκλος που επαναλαμβάνεται, ενώ για τη χριστιανική παράδοση, ο κόσμος έχει μια ξεκάθαρη αρχή και προχωράει προς έναν συγκεκριμένο σκοπό. Η χριστιανική κοσμογονία, όπως παρουσιάζεται στην Αγία Γραφή, μίλησε βαθιά στις καρδιές των ανθρώπων για πολλούς σημαντικούς λόγους. Σε αντίθεση με τις περισσότερες αρχαίες κοσμογονίες, όπου ο κόσμος γεννιέται μέσα από βίαιες συγκρούσεις και μάχες θεών, η χριστιανική διδασκαλία παρουσιάζει έναν Θεό που δημιουργεί με ειρήνη και σοφία. Ο κόσμος δεν είναι αποτέλεσμα πολέμου ή τύχης, αλλά δημιουργείται με τον Λόγο του Θεού, δηλαδή με τη δύναμη και τη σοφία Του. Αυτή η εικόνα έδωσε στους ανθρώπους αίσθηση ασφάλειας και ελπίδας, καθώς ο κόσμος εμφανίζεται ως ένα έργο αγάπης με σκοπό και νόημα και όχι ως ένας επικίνδυνος και απρόβλεπτος τόπος. Παράλληλα, η θέση του ανθρώπου στη δημιουργία αλλάζει εντελώς. Σε άλλες παραδόσεις, όπως στη Μεσοποταμία ή στους σκανδιναβικούς μύθους, οι άνθρωποι παρουσιάζονται συχνά ως υπηρέτες των θεών ή ως τυχαία δημιουργήματα. Αντίθετα, η χριστιανική κοσμογονία τονίζει ότι ο άνθρωπος δημιουργείται κατ' εικόνα και ομοίωση του Θεού, αποκτώντας μοναδική αξία και σημασία. Ο άνθρωπος δεν είναι ασήμαντος, αλλά έχει ρόλο και ευθύνη μέσα στον κόσμο, καθώς καλείται να φροντίζει και να προστατεύει τη δημιουργία. Αυτό το μήνυμα έδωσε δύναμη και αξιοπρέπεια στον άνθρωπο, κάνοντάς τον να αισθάνεται σημαντικός και αναγκαίος μέσα στο σύμπαν. Ένας ακόμη σημαντικός λόγος είναι ότι η χριστιανική διδασκαλία κατάφερε να συνδυάσει την πίστη με τη λογική. Πατέρες της Εκκλησίας, όπως ο Μέγας Βασίλειος, χρησιμοποίησαν τη φιλοσοφία της εποχής τους, επηρεασμένοι και από στοχαστές όπως ο Πλάτωνας και ο Αριστοτέλης, για να εξηγήσουν τη δημιουργία με τρόπο κατανοητό. Στο έργο του «Στην Εξαήμερο», ο Μέγας Βασίλειος δείχνει ότι ο κόσμος μπορεί να κατανοηθεί τόσο σε ορατό όσο και σε αόρατο επίπεδο, συνδέοντας τη φυσική πραγματικότητα με την πνευματική διάσταση. Έτσι, η χριστιανική κοσμογονία δεν παρουσιαζόταν ως απλή αφήγηση, αλλά ως μια ολοκληρωμένη πρόταση που ένωνε τη σκέψη με την πίστη. Τέλος, σημαντικό ρόλο έπαιξε και η ιστορική εξέλιξη. Όταν η Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία υιοθέτησε το χριστιανισμό, η χριστιανική κοσμογονία διαδόθηκε ευρέως και έγινε κοινό σημείο αναφοράς για πολλούς λαούς. Μέσα από την εκπαίδευση και την Εκκλησία, μία ενιαία αντίληψη για τη δημιουργία του κόσμου αντικατέστησε τις τοπικές μυθολογίες και συνέβαλε στη διαμόρφωση μιας κοινής πολιτισμικής και θρησκευτικής ταυτότητας. Έτσι, η χριστιανική διδασκαλία δεν επηρέασε μόνο την πίστη των ανθρώπων, αλλά και τον τρόπο που κατανοούσαν τον κόσμο και τη θέση τους μέσα σε αυτόν. Εάν σου άρεσε το βίντεο, κάνε μια δωρεάν εγγραφή στο κανάλι μας, πάτα ένα like και γράψε ένα σχόλιο. Μέχρι το επόμενο βίντεο, να είσαι καλά.